Όλοι μιλούν για αυτό το banana bread σου. Απορώ. Όλο το πλατό μιλάει για το banana bread σου. Ναι, παραμιλάει το πλατό. Πρόσεξε, γιατί άκου να δεις τι έχω παρατηρήσει τώρα. Όταν αργούμε να έρθουμε, επειδή πέφτει πείνα εδώ στο πλατό, γιατί τα παιδιά είχαν μάθει όλο το χειμώνα και τρώγανε. Επειδή πέφτει πείνα, λοιπόν, οτιδήποτε φτιάξουμε εξαφανίζεται. Α, έχω κι άλλο, ξέχασα να το βγάλω. Κοίτα. Από την επόμενη εβδομάδα θα πεινάσει πολλούς κόσμος, να ξέρεις. Ναι. Κοίτα τσαχπίνικο, κοίτα μαγιά, το βλέπεις, κοίτα. Έλα ρε! Ναι, αυτό το είχα φυλάξει. Είναι αυτές οι συνταγές που τις βλέπουμε και στο TikTok που κάνεις εύκολα και γρήγορα. Είναι πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ γρήγορη. Και υγιεινά, μια... Δες τι ωραίο που είναι τώρα. Πες μου τώρα τι έχεις κάνει. Πες μου τώρα τι. Πολύ ωραίο. Ρε σκάρα. Πάρα πολύ ωραίο. Παιδιά, Άρε, τα λέμε, Μίτσο. εντάξει, όλα καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς το φτιάχνουμε. Εύκολο, δεν θέλει πάρα πολλά υλικά. Είναι το banana bread, όμως λίγο διαφορετικό. Λίγο διαφορετικό. Θέλω σήμερα να δείξουμε, μπορούμε να δείξουμε κάτι. Ό,τι θες. Θέλω να δείξουμε τον συνάδελφο από εδώ, όπου ισχυρίζεται ότι τον έκραξα για το παπούτσι του και είναι σήμερα με αθλητικό. Είναι ο Γιάννης ο Χρυσομανίδης εξαιρετικός. Η καλύτερη φορητή εν ζωή αυτή. Μπράβο, η καλύτερη. Έλα, Τα ρούχα του είναι χάλια, αλλά είναι εξαιρετικός είναι άνθρωπος. πάντα ωραία ντυμένος. Καλό παιδί. Κάνε μου και τη γάμπα, σε παρακαλώ που γίνεται. Κάνε λίγο Τον αγαπώ πραγματικά. Εξαιρετικός άνθρωπος. Λοιπόν, μπανάνα στο blender. Πρέπει να είναι όριμη. Είναι καλύτερο. Είναι καλύτερο να είναι όριμη. Εντάξει, πρόσεξε όμως. Μυρίζει τέλεια. Ναι, Πρόσεξε. πολλοί κόσμος έμαθε να μαγειρεύει. Δεν θέλω να μαυρίσει, παιδιά. Ταχίνι. Α, ταχίνι. Ναι. Φοβερό superfood η ταχίνι. Δεν είναι μόνο ότι είναι νόστιμο αυτό, ρε παιδί μου, είναι και υγιεινό. Χυμό πορτοκάλι. Εδώ είσαι. Εντάξει, και μετά εδώ σε αυτό το μείγμα θα ρίξω και τις κονίτσες μου. Τι σημαίνει αυτό, κανέλα. Σύσμα δεν βάζεις πορτοκάλι. Όχι, μόνο κανέλα. χυμό. Κανέλα. Κάτι που. Αχ, πάρα πολύ ωραίο. Κουρκουμάς. Μπράβο. Κάρδαμο. Άμα είσαι φέρε, φίλε, δεν σου και φεύγει τίποτε. Κουρκουμά στα μούτρα σου, ρε. Κάρδαμο, ναι. Και μετά ρίχνω την baking, εντάξει, και ρίχνω και τη βανίλια. Και θα στα χτυπήσω εγώ. Μπράβο, χτύπατε εσύ. Άρα εδώ βάζεις την μπανάνα με το ταχίνι, Το χυμό. το χυμό και τις σκόνες. Σαν μους θα γίνει, σαν μους. Τι αλεύρι βάζεις? Για όλες. Και εδώ τι είναι? Αλεύρι, καστανή ζάχαρη. Αχ, τι μύρισε ωραία. Αυτό τι είναι, το τελευταίο? Εντάξει, αυτό τι είναι. Άμα έλεγα όλα τα ήτανε? μυστικά, ρε Φέη. 3 αυγά και τη μους. Φέη, μους. Μπράβο. Και μετά δεν θέλω μίξερ εδώ, θέλω χεράτο. Το υγρό που έβαλες τι ήταν, λαδάκι? Όχι, βανίλια. Βανίλια. Λάδι δεν βάζεις και βούτυρο ή βούτυρο? Όχι, τίποτε. Συγγνώμη. Και μετά το θέλω χεράτο. Ανακάτεμα χεράτο. Φέρε εγώ που έχω πολύ δυνατό δεξί. Μπράβο. Είναι υγρό, δεν είναι. Κάνε Μιτσάκο, ξέρω από ότι έχεις δεξί δυνατό. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραία συνταγή. Ναι, πολύ ωραία συνταγή, εύκολη. Και υλικά που έχεις. Δηλαδή, το μόνο που μπορεί να μην έχει κάποιος είναι η ταχίνι, γιατί δεν παίρνουν όλοι ταχίνι. Ταχίνι. Baking, ζάχαρες, όλα τα άλλα τα έχεις. Και πόση ώρα ψήνεται? Αυτό θέλει τώρα, παιδιά, 150 βαθμούς για να φουσκώσει και να γίνει έτσι. Θέλει φόρμα σιλικόνης. Θέλει γύρω σε 150 βαθμούς μία ωρίτσα. Μία ώρα. Ναι, φουσκώνει και γίνεται. Έχεις πιο χαμηλή θερμοκρασία, γι' αυτό βάζεις λίγο παραπάνω. Μπράβο. Το θες σου 150. Ναι. Γίνεται χάρμα οφθαλμόνε. Χάρμα ιδέστε. Ναι, πες τα δικά σου τώρα. Γεια σας και χαρά. Έλα ρε Φέη, τι είπες πάνω.